αυτός που ουσιαστικά θα πρέπει να απολογιστεί για το τι είναι σήμερα και όλα αυτά τα χρόνια. Και μιλάω για τα τελευταία 8 χρόνια, δεν θα μιλήσω για τα 12 τελευταία. Δηλαδή από την έννοια της αναγέννησης μέχρι σήμερα είναι εδώ. Φυσικά δεν έχει καμία απολύτως ευθύνη ούτε ο Αληθρής Σουζίκας, ούτε τα παιδιά του συνδυασμού, οι οποίοι για την προσωπική μου γνώμη έκαναν ό,τι καλύτερο μπορούσαμε για όλους εμάς. Δεν ξεκινάω να πάω για εκλογές. Αν θέλω να διεκδικήσω τις εκλογές του 2014, ξεκινάω σήμερα. Και αυτό είναι το κομμάτι των εκλογών. Τι εννοώ με αυτό? Εάν όντως θέλαμε να διεκδικήσουμε τις εκλογές το 2010, θα έπρεπε να είχε ξεκινήσει αυτό το κομμάτι το εκλογικό το 2006. Θα κάνω μια σύντομη αναδρομή για να σας πω τι συνέβη το 2006 μετά το πέρας των εκλογών, τις 35 ψήφους διαφορά. Τον πεσημισμό που ένιωσε όλη αυτή η παράταξη και μέχρι την έκδοση του τελικού αποτελέσματος των εκλογών, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο του 2007 πλέον, έχει συμβεί μια αλληλουχία γεγονότων που έχει να κάνει με τον τρόπο που λειτουργεί η παράταξη από εκεί στο εξής και το κομμάτι της παράταξης που ήταν οι εκλεγμένοι με το Σερβετικό Συμβούλιο. Είναι γεγονός ότι αυτό το πεσημισμό όλη αυτή την τετραετία δεν καταφέραμε να το ξεπεράσουμε. Συνέβησαν πάρα πολλά πράγματα και σε επίπεδο κομματικό, της Κοινωνικής Επιτροπής και σε επίπεδο διοίκησης του Κοινωνικού Συμβουλίου. Αλλά έκανε την τοπική μας κοινωνία να κάνουμε πάρα πολύ άλλα πράγματα. Θα έπρεπε να σταματήσουμε το κράτος της έφυλας, της πελατείας και του παρασιτισμού. Θα έπρεπε να σταματήσει με την όποια έννοια της διαφοράς, αν υπήρχε στο Δήμο Βοροπείου, να σταματήσει με τον ελληνικό τρόπο. Αυτά τα πράγματα έχουμε πει στους ανθρώπους. Αυτά τα πράγματα ήταν αυτά τα οποία εμείς έπρεπε να βάλουμε στην καθημερινότητα στο Βοροπείο. Θα έπρεπε να βάλουμε ακόμα πιο σημαντικά πράγματα. Θα έπρεπε να κάνουμε ένα διαχωρισμό ανάμεσα στους πολιτικούς και ποιος είναι ο ρόλος του πολιτικού και τη γραφειοκρατία. Ποιος είναι ο ρόλος της γραφειοκρατίας, γιατί είναι αυτό που πρέπει να επιτελεί. Όλα αυτά που εμείς λέμε πολιτική παιδεία και τα οποία θα πρέπει να διδασκόμαστε μέσα στο κόμμα, την αναγέννηση δηλαδή, και μετά από την οριμότητα που έχουν τα πολιτικά στελέχη, να μπαίνουν στο μεσηκοβέλιο και όποιος και να εκλέγεται να μπορεί να εκπροσωπήσει όλους εμάς τους υπόλοιπους με τους όρους τους οποίους έχω δεχτεί κριτικές πάρα πολλές. Θεωρώ ότι όλες είναι δίκαιες. Θεωρώ ότι καθένας στη δική του οπτική γωνία και έτσι όπως αντιμετωπίζει και βλέπει τα πράγματα έχει δίκιο. Βέβαια ποτέ δεν ρώτησε κανένας πώς εγώ τα είδα από τη δική μου οπτική γωνία τα πράγματα. Ο οποίος δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός γιατί είμαι ο μοναδικός ο οποίος δεν υπεραστράφει από μια θέση ευθύνης για να καταλάβω πώς ένας άνθρωπος νιώθει όταν είναι αντιδήμαρχος σήμερα και του ανακοινώνεις ότι τελείωσε τη θητεία του και αύριο ξεκινάει κάποιος άλλος. Θεωρητικά και σύμφωνα με την πολιτική της αναγέννησης θα έπρεπε ο κάθε αντιδήμαρχος και έτσι είναι σχεδιασμένο, μιλάνε για χρόνια στο πίνακα, κάτω από κάθε αντιδήμαρχο έπαιρνε μια ομάδα δουλειάς. Και θα έπρεπε να ξέρει ο καθένας από εμάς ότι όταν έφτανε στην κορφή, που ήταν η ολοκλήρωση του κύκλου, γινόταν αντιδήμαρχο δηλαδή, είχε να καταθέσει τη δική του δύναμη της ψυχής. Και έτσι στείνεται στη συνέχεια ένα πολιτικό προσωπικό το οποίο εκπαιδεύεται, το οποίο στη συνέχεια παίρνει σε ένα ψυχοδέλτιο και ζητάει την έγκριση της προσώπησης από τους ανθρώπους, γιατί ήδη έχει εκπαιδευτεί σε κάποια συγκεκριμένα αντικείμενα που έχουν να κάνουν με θέματα πολιτικής διαχείρισης του Δήμου. Αυτό είναι ένα κομμάτι στο οποίο αποτύχαμε παταγωγός. Γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να δεχτεί ότι κάποιος άλλος δίπλα του μπορεί να παράγει το ίδιο έργο. Είναι το έργο. Δυστυχώς αυτή είναι ο άνθρωπος. Για μένα το πιο σημαντικό πράγμα για όλους αυτούς τους ανθρώπους που ασχολήθηκαν αυτή την περίοδο, και δεν είναι μόνο οι εκλεγμένοι
πήραν θέσεις δημάρχων, αντιδημάρχων, προέδρων, νομικών προσώπων. Έχουμε δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα. Δοκιμάσαμε κλεισμένους τόνους νομικών προσώπων. Νομικό πρόσωπο σημαίνει έκφραση πολιτικής. Αυτό πολιτική σημαίνει. Δοκιμάσαμε μία κλεισμένου, δοκιμάσαμε ανθρώπους που ήταν υποψήφιοι στο ψηφοδέλτιο, δοκιμάσαμε ανθρώπους μέσα από την κοινωνία που θεωρούσαμε ότι ήταν ειδικοί κατά περίπτωση, άλλοι τα κατάφεραν καλά, άλλοι μέτρια, άλλοι καθόλου. Δεν έχει σημασία αν κάποιος τα καταφέρνει όχι. Σημασία έχει ότι προσπάθησε. Σημασία έχει ότι απέκτησε ένα επίπεδο κουβέντας του άλλου και έμαθε να μιλάει για το ίδιο πράγμα. Όλοι μιλάμε για τοπική αυτοδιοίκηση, για διαχείριση, για ιστορίες, αλλά δεν έχουμε καταλάβει γιατί μιλάμε. Γιατί αυτοί που διαχειρίζονται τέτοια πράγματα είναι λίγοι προς τα χώρα. Γιατί είμαστε ένας λαός κατεξοχή πολιτιστικός, δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε συλλογικά, έτσι δείχνει η εμπειρία. Αυτό είναι που εισπράττουμε τελικά. Γιατί εμείς τι εισπράξαμε σαν κόμμα. Έχουμε κάποια διαφορά σε σχέση με τα άλλα κόμματα, τα χρησιμοποιημένα όργανα της κοινωνίας. Ενώ στην κεντρική πολιτική σκηνή. Τι γίνεται κάθε φορά. Όταν ένα κόμμα κερδίζει τις εκλογές, τότε χάνει τις εκλογές. Πάρα πολλές φορές μπήκαν και στο παρελθόν θέματα αν η αναγέννηση θα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει, αν υπήρξαν προτάσεις και τάσεις ότι θα έπρεπε να διαλυθεί. Έχει τελειώσει ο ρόλος. Έγινε μια κοινωνική επανάσταση το 2002 στο Κοροφή, η οποία απέτυχε, έκανε αυτά που ήρθε να κάνει και θα πρέπει να διαλυθεί. Θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε να ερχόμαστε σε δημαρχοθετικά μοντέλα διαχείρισης. Δεδομένου ότι αυτή τη στιγμή στο Δήμο έρχεται στη διοίκηση ένας άνθρωπος ο οποίος προσφέρει αυτό το μοντέλο. Σας θυμίζω ότι έχει χάσει 2 φορές στο παρελθόν τις εκλογές, δεν πήγε στην ελληνική συνέλευση ούτε μελών, ούτε καν συνδυασμό για να κάνει εκλογό απολογιστικά ή να δεχτεί κριτική, πώς έφεγε, τι έγινε, τι έρευε. Την άλλη μέρα ή κερδίσαμε και είμαστε χαρούμενοι, ή χάσαμε, είμαστε στημένοι και αντιγιά σας. Δεν είναι έτσι, δεν είναι αυτή η κοινωνία. Ό,τι ακριβώς λοιπόν συμβαίνει στην κεντρική πολιτική σκηνή θα πρέπει να το πούμε, όχι στην φωτογραφία ακριβώς, αλλά στο ίδιο μέγεθος, στο επίπεδο πόλης, στη δική μας την κομματική παράδοση. Γιατί είναι ένα θεσμοθετημένο όργανο και είναι πάρα πολύ φυσικό και επόμενο ότι να συνέβαινε ένα ακριβώς τα ίδια πράγματα. Μοντέλα διαχείρισης με διαρκείας, θα θυμίζω ότι τα προβλήματά μας εντός εισαγωγικών, σαν αναγέννηση, δεν υπήρξε αντιδήμαρχος για ένα χρόνο να αλλάξω για να δω πώς νιώθω αυτό το παιδί. Γιατί σίγουρα το δημιουργό δεν είναι δήμαρχο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και δεν θα κρίνω ή θα κατακρίνω στις περιφορές των ανθρώπων. Ίσα ίσα θα πρέπει να τους ευχαριστήσουμε όλοι για τον χρόνο που έδωσαν και σας πληροφορώ ότι είναι πάρα πολύ στον χρόνο του, για τα χρήματα που διέδωσαν, γιατί αυτοί οι άνθρωποι πλήρωσαν από την θέση τους όλα αυτά τα χρόνια, όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί ένα πράγμα που δεν υποαρκήρυξε είναι στο κομμάτι της επικοινωνίας των εκλογών, που είναι άλλο κομμάτι η επικοινωνία των εκλογών. Εμείς δεν είχαμε πάντες να διαθέσουμε, γιατί δεν έχουμε άπειρους πόρους. Δεν μπορέσαμε να εξασφαλίσουμε πάντες εκλογών εντός εισαγωγικών. Αυτό για μας είναι ένα θέμα. Πάλι από την τσέπη μας, για μια ακόμα φορά ξαναπληρώσαμε τις εκλογές. Δεν υπήρχαν ούτε προβλήματα, ούτε έργα τα οποία θα άφηναν πάτε. Δεν είχαμε εξοδηγούν. Με αποτέλεσμα να μην μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις σύγχρονες ανάγκες της κοινωνίας. Αυτό ήταν ένα τελείως διαφορετικό κομμάτι και έχει να κάνει αυτό το πράγμα. Αλλά είναι πράγματα που θα πρέπει να τα ξέρουμε. Τα ξέρουν όλοι οι άνθρωποι, να τα ξέρουμε όλοι. Και τα πράγματα έχουν συμβεί ακριβώς έτσι. Είπα σε μερικούς φίλους ότι θα μιλήσουμε μετά μία χρόνια. Όχι ότι έχουμε να κρύψουμε κάτι σχέση με όλους τους υπόλοιπους. Όχι. Απλώς είναι θέμα αποκατάστασης των προσωπικών μας σχέσεων, γιατί μέσα από αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να σας πω ότι έχω νιώσει πολύ πιο χάλια από οποιοδήποτε άλλο από εσάς.
Γιατί δυστυχώς βρέθηκα στο Γιάννη το κέντρο της ουσίας και είναι όπως έτσι ακριβώς τα έχουν περιγράψει και κατάφερε τη ψυχή μου απόψε. Κατάφερα μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία να μείνω μόνο. Και αυτό ήταν κάτι που όχι απλώς δεν μου άρεσε, δυστυχώς η εξουσία για αυτό που ηγείται, εγώ δεν είχα καμία διάθεση να ηγητώ, γιατί έβλεπα τελείως διαφορετικά τα πράγματα, φίλοι είμαστε. Παρ' όλα αυτά φτάσαμε στο σημείο να έχουμε δρόμο. Και αν γίνει οποιαδήποτε κουβέντα θα γίνει πάντα ανάμεσα σε δύο ανθρώπους για την αποκατάσταση και μόνο των σχέσεών μας. Γιατί αυτό που θα πρέπει να κερδίσουμε γιατί το χάσαμε είναι η ανθρώπινη σχέση μας. Θεωρώ ότι όσες φορές κάθομαι κάτω και κοιτάω τις σημειώσεις και όλα αυτά τα πράγματα που έχουν γίνει όλα αυτά τα χρόνια, πρόπη κέρδισε. Απλώς η αποτίμηση θα γίνει μέσα στη δεκαετία. Και το είπα στο Δημοτικό Συμβούλιο πάρα πολλές φορές, το πρώτο πράγμα που κέρδισε ήταν η δημοκρατία. Σήμερα οποιοδήποτε πολίτης έχει το δικαίωμα να έρθει στο Δήμο και να δει ό,τι θέλει. Είναι κάτι που δεν μπορεί να το πάρει κανένας πλέον πίσω. Χθες το πρωί είχαμε πάει να γεμάκι Σοκόλιας μαζί. Στο Υπερδοδέ. Είχε πάει πολίτης να πάρει έγγραφο από τη διεύθυνση πολεοδομικού σχεδιασμού με χαρτί εισαγγελέα, δικηγόρο και το 100 για να πάρει ένα χαρτί από το ελληνικό δημόσιο. Δεν του έδιναν ένα χαρτί. Αυτά στο δικό μας το Δήμο δεν υπάρχουν. Έχουν μπει τέτοιες διαδικασίες που θέματα διαφθοράς είναι πάρα πολύ δύσκολο πλέον να συμβούν. Δεν μπορείς να αποκλείσεις τίποτα. Αλλά πλέον οι διαδικασίες είναι ανοιχτές και απόλυτα ελεγχόμενες. Θεωρούμε ότι έχουμε διασφαλίσει και για τα επόμενα 3,5 χρόνια, βλέπετε φαντάζομαι στον τύπο ότι 18 Ιανουαρίου θα ανοίξουν οι προσφορές για τον βιολογικό καθαρισμό και τις κατοικητεύσεις. Το ΣΔΙΠ για το σχολείο στο ΚΙΤΣΙ έχει τελειώσει, δεν έχουμε ψέματα τους ανθρώπους, ότι ακριβώς είπαμε ισχύει. Απλώς τα χρονοδιαγράμματα ενδεχόμενα να πηγαίνουν μερικές εβδομάδες ή και κάποιους μήνες πίσω εξαιτίας της γραφειοκρατίας αυτής της χώρας. Αλλά ό,τι είπαμε στους ανθρώπους ισχύει. Ό,τι έχουμε προγραμματίσει ισχύει. Εχθές είχε δημοκρασία για το ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης και αν θυμάμαι καλά ήρθαν 64 εργολάβοι για να κατέσουν προσφορά για ένα κτίριο 500.000 ευρώ. Δεν συμβαίνει σε όλους τους Δήμους αυτό, ξέρετε. Απλώς εδώ ξέρουμε ότι οι διαδικασίες είναι ανοιχτές και δεν υπάρχει παρέμβαση. Δεν υπάρχουν τοπικοί εργολάβοι. Τοπικοί δεν εννοώ αυτόχθονοι. Αλλά άνθρωποι που ασχολούνται αποκλειστικά με έναν Δήμο.